Η βόλτα έφηβων αγοριών στο λιμάνι Καράβου Αλιβερίου παραλίγο να καταλήξει σε τραγωδία. Η παρέα κάθεται σε ένα σουβλατζίδικο της περιοχής και παραγγέλνει. Ξαφνικά, ο 13χρονος Παναγιώτης βλέπει τον φίλο του να πνίγεται. Κάνει νοήματα στην υπόλοιπη παρέα πως δεν μπορεί να αναπνεύσει. Ο ίδιος δεν έχασε στιγμή και σηκώθηκε να τον βοηθήσει. Μιλώντας αποκλειστικά στο Μέγκα, περιγράφει τις δραματικές στιγμές που ακολούθησαν. Προσπαθεί να φάει μια μεγάλη μπουκιά από το σουβλάκι του και του στέκεται στο λαιμό. Σηκώθηκε όρθιος, είχε κοκκινήσει και μας ζητούσε βοήθεια με τα χέρια του, με νοήματα. Εγώ εκείνη την ώρα θυμήθηκα τις λαβές που μας είχαν διδάξει και του έκανα αυτή την λαβή. Μόλις έβγαλε την μπουκιά, εγώ τον άφησα από αυτή την λαβή και μου είπε ευχαριστώ, ότι του έσα τη ζωή και με ευχαριστούσε. Έβαλε τα κλάματα του άλλο το παιδί, τον αγκάλιασε και του λέει αμέσως απέτελα. Είναι δηλαδή ανατριχιαστικό. Ο 13χρονος είχε πρόσφατα παρακολουθήσει ένα σεμινάριο πρώτων βοηθειών, το οποίο εφάρμοσε στην πράξη, κάνοντας κοιλιακές οθήσεις και σώζοντας τη ζωή ενός καλού φίλου του. Είμαι πάρα πολύ περήφανος και συγκινημένος που είχε βγει με τους φίλους του για φαγητό και μου λέει: μπαμπά, ζήσαμε κάτι πολύ δύσκολο. Συγκλονισμένος ήταν μετά και εκείνος. Μου λέει: δεν μπορώ να πιστέψω ότι χανόταν ένας φίλος μου δίπλα μου την ώρα που περνάγαμε καλά. Και του έδωσα συγχαρητήρια, του είπα ότι είμαι περήφανος για εκείνον. Μάλιστα, όπως αποκαλύπτει ο υπεύθυνος της ομάδας διάσωσης Εύβοιας, με αντίστοιχο τρόπο είχε σωθεί και ένα μωράκι μόλις 20 μηνών, χάρη στην επέμβαση ενός ανθρώπου που είχε παρακολουθήσει το σεμινάριο. Άκουσε το πρωί της Κυριακής κατά τις 10, άκουσε τη γειτόνισσα με το γείτονα να φωνάζει το μωρό, το μωρό. Πάει από εκεί, βλέπει το μωρό χωρίς τις αισθήσεις του, μπλε. Λοιπόν, οι γονείς να κλαίνε απλά και να τραβά τα μαλλιά τους, γιατί δεν γνωρίζαν τι να κάνουν. Και μου είπε η γυναίκα συγκεκριμένα, μου λέει: κύριε Αποστόλη, ήταν σαν να σας έβλεπα να σας έχω δίπλα μου και να μου λένε κάνε αυτό, κάνε αυτό, κάνε αυτό. Και έβγαλε ένα παξιμάδι από μια βίδα που είχε καταπιεί το μωρό και πήρε ανάσα και άρχισε τα κλάματα. Η γνώση πρώτων βοηθειών αποδεικνύεται πολύτιμη, με τους ειδικούς να τονίζουν πως είναι ένα μάθημα που πρέπει να διδάσκεται στα σχολεία.